Αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Καλώς ήρθατε στο Sierra Victor One. Ένα κανάλι αφιερωμένο στον ραδιοερασιτεχνισμό στην Ελλάδα. Σήμερα ξεκινάμε την παρουσίαση ενός καινούριου μηχανήματος. Αυτό το βίντεο θα είναι το πρώτο της σειράς που θα ασχοληθεί με το Yaesu FTM 310D. Είναι το νέο μοντέλο της σειράς των Dual Band Mobile πομποδεκτών για τα 2 μέτρα στα VHF και τα 70 εκατοστά στα UHF του Ιάπωνα κατασκευαστή. Έχει δυνατότητα ψηφιακής C4FM και φυσικά αναλογικής FM διαμόρφωσης. Βρίσκεται στο κέντρο της σειράς ανάμεσα στο μικρότερο FTM 150 και το μεγαλύτερο FTM 510. Το συγκεκριμένο που παρουσιάζουμε σήμερα είναι το FTM 310DE ASP, όπου E Echo σημαίνει ότι είναι η ευρωπαϊκή έκδοση, ενώ το ASP δηλώνει ότι υπάρχει προεγκατεστημένη από το εργοστάσιο η μονάδα SPU1 ή σε απλά ελληνικά ψηφιακός επεξεργαστής ακουστικού σήματος, για τον οποίο θα μιλήσουμε παρακάτω. Στον προαιρετικό εξοπλισμό υπάρχει και η μονάδα BU5 που μπορεί να τοποθετηθεί εσωτερικά και να παρέχει Bluetooth δυνατότητες στο μηχάνημα. Θα κάνουμε και ένα βίντεο για το πώς τοποθετείται η μονάδα αυτή. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην το χάσετε. Το συγκεκριμένο μοντέλο που παρουσιάζουμε συνδυάζει την ευχρηστία με την οικία όψη της γνωστής και καθιερωμένης οθόνης, όπως του μικρότερου FTM 150 ή των δημοφιλέστατων παλαιότερων μοντέλων Yaesu. Συμπεριλαμβάνει όμως όλες τις εξελιγμένες ψηφιακές λειτουργίες και δυνατότητες του μεγαλύτερου αδελφού FTM 510D ASP. Η σχεδιαστική διαφοροποίηση από τις παλαιές σειρές είναι ότι τα πλήκτρα χειρισμού μετακόμισαν πάνω από την οθόνη, κάτι που αρχικά ξενίζει, αλλά κατά τη χρήση αποδεικνύονται πολύ περισσότερο εργονομικά. Και τα 3 μοντέλα της σειράς FTM βασίζονται στην ίδια κεντρική μονάδα, ενώ αυτό που τα διαφοροποιεί μεταξύ τους είναι η αποσπόμενη μονάδα της πρόσωψης, όπου εκεί περιέχονται όλες οι επιπλέον δυνατότητες των 2 μεγαλύτερων μοντέλων. Η βασική μονάδα συνδέεται με την πρόσωψη με καλώδιο που καταλήγει σε βίσμα 8 ακροδεκτών τύπου RJ48 και μπορεί να χρησιμοποιηθεί μακρύτερο καλώδιο για τοποθέτηση της πρόσωψης σε διαφορετικό σημείο από το κυρίω σώμα. Το DTMF μικρόφωνο SSM85D που συνοδεύει το μηχάνημα μπορεί να συνδεθεί είτε στο σώμα είτε στην πρόσωψη, βελτιώνοντας κατά πολύ την εργονομία, διευρύνοντας έτσι και τις επιλογές στην τοποθέτηση του μηχανήματος. Το πίσω μέρος της μονάδας ακολουθεί την κλασική σχεδίαση, όπου στη μία πλευρά βρίσκεται το καλώδιο τροφοδοσίας ρεύματος, οι 2 υποδοχές των 3,5 χιλιοστών μονοφωνικών jack για σύνδεση εξωτερικών ηχείων, που αν συνδεθούν και οι 2, διαχωρίζονται οι έξοδοι με την κύρια συχνότητα να ακούγεται πάντα από την έξοδο SPα, speaker α δηλαδή, και τη δευτερεύουσα από την έξοδο SPβ. Ανάμεσά τους υπάρχει το δεκάπινο φύς για σύνδεση του καλωδίου επικοινωνίας δεδομένων, ενώ στην άλλη πλευρά βρίσκεται μόνο το κλασικό SO239 για τη σύνδεση κεραίας. Στην μπροστινή όψη ξεχωρίζει η ευανάγνωστη οθόνη που μπορεί να έχει 2 χρώματα, λευκό ή καλύτερα ψυχρό λευκό που μπλεδίζει λίγο, ή πορτοκαλί που είναι το γνωστό ή μάλλον το παραδοσιακό χρώμα των Yaesu. Αριστερά και δεξιά από την οθόνη υπάρχουν από 2 περιστροφικοί επιλογής πολλαπλών λειτουργιών, που οι βασικές είναι: ο μεγαλύτερος, ο κάτω επιλογέας, αλλάζει τη συχνότητα της αντίστοιχης πλευράς της οθόνης, ενώ αν πατηθεί προς τα μέσα, μεταθέτει την κύρια με τη δευτερεύουσα συχνότητα. Η κύρια συχνότητα είναι αυτή που εμφανίζεται με τα μεγαλύτερα γράμματα. Ο πάνω, μικρότερος περιστροφικός επιλογέας, ρυθμίζει όπως είναι αναμενόμενο την ένταση του ήχου, το volume όπως το λέμε, ενώ αν πατηθεί αλλάζει χρήση και ρυθμίζει το squelch. Τα πλήκτρα πάνω από την οθόνη κάνουν και αυτά διπλές λειτουργίες. Οι κυρίως όμως είναι οι εξής, ξεκινώντας από δεξιά.
Άνοιγμα σβήσιμο του μηχάνηματος on-off. Είσοδος στο μενού. Εναλλαγή λειτουργίας επιλογή συχνότητας VFO ή μνήμης, ανάλογα σε ποια λειτουργία βρισκόμαστε. PMG, σε ελεύθερη μετάφραση, λειτουργία απεικόνησης ομάδας μνημών προτεραιότητας. Μην τρομάζετε, θα τα εξηγήσουμε όλα και παρακάτω και σε επόμενα βίντεο. Το επόμενο πλήκτρο είναι επιλογή μπάντας ή αυτόματης ομάδας μνήμης. Και τελευταίο πλήκτρο, ενεργοποίηση SuperDX και ASP. Είπαμε, μην σας φοβίζουν τα περίεργα ονόματα. Θα τα εξηγήσουμε όλα. Θα αφιερώσουμε και άλλα βίντεο για αυτό το μοντέλο. Πατήστε το κουμπάκι της εγγραφής για να μην τα χάσετε. Κάντε και κανένα like, τζάμπα είναι. Το κανάλι είναι καινούριο και πρέπει να το μάθουν και άλλοι συνάδελφοι. Εσείς μας δίνετε το κίνητρο να συνεχίζουμε με την αλληλεπίδρασή σας. Ολοκληρώνοντας την περιγραφή της μπροστινής όψης, να προσθέσω ότι στην αριστερή πλευρά υπάρχει υποδοχή για κάρτα μνήμης. Μην βιαστείτε να πείτε σιγά το πράγμα, τι να την κάνω την κάρτα. Αν σας έλεγα ότι εκεί μπορούν να αποθηκευτούν γραπτά μηνύματα ή ακόμα και φωτογραφίες στην ψηφιακή λειτουργία του μηχανήματος, δεδομένα EPRS που μπορούν να απεικονίσουν διαδρομή σε χάρτη, οι περισσότεροι θα μου λέγατε δεν μας ενδιαφέρουν εμάς αυτά, μη μας μπερδεύεις. Οφείλω λοιπόν να σας απαντήσω ότι η πιο πρακτική λειτουργία της κάρτας είναι ο προγραμματισμός του μηχανήματος. Δεν είναι υποχρεωτικό να αγοράσετε τα σχετικά ακριβά καλώδια σύνδεσης με υπολογιστή μόνο και μόνο για να περάσετε τις μνήμες και τα κανάλια στο μηχάνημα. Δεν χρειάζεται επίσης να βγάλετε το μηχάνημα από το αυτοκίνητο, εάν το έχετε τοποθετήσει εκεί, για να το πάτε στο σπίτι και να το συνδέσετε με τον υπολογιστή κλπ. Γράφετε στο κομπιούτερ σας τις μνήμες, κανάλια που θέλετε, τις ρυθμίσεις του μηχανήματος όπως εσείς τις θέλετε, στο δωρεάν πρόγραμμα του μηχανήματος που κατεβάζετε από το site της ΓΙΑΕΣΟΥ. Τα αντιγράφετε, παύλα στέλνετε στην κάρτα μνήμης, παίρνετε την καρτούλα, πάτε στο αυτοκίνητο, τη βάζετε στο μηχάνημα και απλά του λέτε αντέγραψε αυτά που βλέπεις στην κάρτα στην εσωτερική μνήμη. Αυτό ήταν. Τέλος. Μνήμες, ρυθμίσεις, ονομασίες καναλιών κλπ. Έχουν περάσει στο μηχάνημα χωρίς καν αυτό να βγει από το αμάξι. Θα κάνουμε βίντεο και για τον προγραμματισμό βέβαια. Προκαταβολικά να πω ότι το FTM310D ASP με τις πολλές ψηφιακές του δυνατότητες είναι ένα μηχάνημα που κοιτάει στο μέλλον, ενώ με την άριστη αναλογική λειτουργία συνεχίζει την κληρονομιά του καταξιωμένου και δημοφιλούς παλαιότερου FT8800 ας πούμε. Η στιβαρή μονάδα εκπομπής αποδίδει περισσότερα από την ονομαστική μέγιστη ισχύ 55 W στα V και 50 W στα U που δηλώνει ο κατασκευαστής. Η μεσαία κλίμακα είναι 20 W και η μικρή στα 5. Η βαρέως τύπου ψύκτρα με το μικρό φαν σε σχεδιασμό τούνελ μεταφοράς αέρα FACC, Funnel Air Convection Conductor όπως λέει για έσω, διασφαλίζει και τη σταθερή και αξιόπιστη εκπομπή ισχύως. Το FTM310D διαθέτει δύο ξεχωριστούς δέκτες και ακούει ταυτόχρονα δύο διαφορετικές μπάντες αλλά και την ίδια μπάντα. Είναι δηλαδή αυτό που λέμε full duplex με όλους τους συνδυασμούς VU, VV, UU, ακόμα και στην ψηφιακή του λειτουργία C4FM. Η έξοδος ήχου συνολικής ισχύως 6 W με το εντός εισαγωγικών ακουστικά βελτιωμένο σύστημα ηχείων AESS, Acoustic Enhanced Speaker System, όπως το ονομάζει ο κατασκευαστής. Αποτελείται από δύο μεγάφωνα 3 W το καθένα, ένα στην κυρίως μονάδα και ένα στην πρόσωψη. Διαθέτουν δε υπεραρκετή ένταση για να καλύψουν τους περιφερειακούς θορύβους για τις συνθήκες mobile που έχει σχεδιαστεί να λειτουργεί, ενώ έχουν τη δυνατότητα διαφοροποίησης φάσης στην ισορροπία μεταξύ των δύο ηχείων, πετυχαίνοντας καθαρό υψηλής πιστότητας ήχο, όπως δηλώνει τουλάχιστον για έσω. Το FTM310D ASP διαθέτει επίσης και τα δύο συστήματα SuperDX και ASP. Η λειτουργία SuperDX αυξάνει την ευαισθησία του ενισχυτή RF, ενώ ενεργοποιείται και στους δύο τρόπους λειτουργίας, και στο αναλογικό FM και στο ψηφιακό C4FM. Στην αναλογική FM λειτουργία μπορεί να ενεργοποιηθεί επιπλέον το ASP, δηλαδή Audio Digital Signal Processor ή αλλιώς ψηφιακός επεξεργαστής ακουστικού σήματος, που επεξεργάζεται ψηφιακά και κόβει τον θόρυβο, παύλα φύσιμα της μπάντας, έτσι ώστε να ακούγεται ο ήχος καθαρά ακόμα και στα πολύ χαμηλά σήματα, όπως τουλάχιστον ισχυρίζεται ο Ιάπωνας κατασκευαστής.
Θα κάνουμε πολλές δοκιμές σε αυτό το πολυδιαφημισμένο σύστημα μέχρι να σχηματίσουμε ολοκληρωμένη άποψη. Αυτές οι δυνατότητες, καθώς και πολλές άλλες εξελιγμένες λειτουργίες, θα παρουσιαστούν με περισσότερες λεπτομέρειες σε επόμενο βίντεο, που θα βουτήξουμε σε βάθος μέσα στο μενού του μηχανήματος. Λειτουργίες όπως PMG, Primary Memory Group, ή σε ελεύθερη μετάφραση ομάδα μνημών προτεραιότητας. MAG, όχι MAGA, Memory Auto Grouping, ή αυτόματη ομαδοποίηση μνήμης. CFL, Customized Function List, ή αλλιώς τροποποιούμενη βάση προτιμήσεων λίστα λειτουργιών. High Resolution Batch Scope, ή υψηλής ανάλυση απεικόνηση μπάντας. AMS, Automatic Mode Select, ή αυτόματη επιλογή λειτουργίας ψηφιακής αναλογής. Και ένα σωρό άλλα που ακούγονται τρομακτικά, σύνθετα και ίσως λίγο ανούσια. Πιστέψτε με όμως, τα περισσότερα είναι πολύ πιο χρήσιμα από ό,τι φαίνονται, ενώ δεν είναι καθόλου σύνθετα εάν κάποιος τα εξηγήσει σε απλά ελληνικά. Παραδείγματος χάρη, εκτός του το να ακούς 2 κανάλια ταυτόχρονα, παράλληλα να βλέπεις και άλλα 3 εάν υπάρχει εκπομπή, δηλαδή παρακολούθηση σύνολο 5 καναλιών ταυτόχρονα, με αυτόματη μετάβαση ακρόασης ή και εκπομπής σε όποιο έχει σήμα τελευταίο. Πολύ καλό. Το δοκίμασα και το χρησιμοποιώ συνέχεια. Να προσθέσω σε αυτό το σημείο ότι οι ψηφιακές δυνατότητες του FTM310D δεν περιορίζονται μόνο στη διαμόρφωση C4FM, αλλά διαθέτει και λειτουργία EPRS με υψηλής ανάλυση δέκτη GPS 66 καναλιών, πλήρη υποστήριξη της λειτουργίας WireX χωρίς καμία πρόσθετη εξωτερική μονάδα, μόνο με το set καλωδίων σύνδεσης με υπολογιστή, που έτσι κι αλλιώς οι περισσότεροι το προμηθευόμαστε. Δίνει και δυνατότητα τηλεχειρισμού εν μέρη και πολλά άλλα. Το μηχάνημα, εκτός από το βασικό έντυπο εγχειρίδιο χρήσης, το λεγόμενο manual που περιέχεται στη συσκευασία, έχει άλλα 3 εγχειρίδια σε ψηφιακή μορφή. Δυστυχώς όχι στα ελληνικά. Μπορείτε να τα κατεβάσετε από το site του κατασκευαστή και περιγράφουν τις προηγμένες λειτουργίες του. Έτσι και εμείς θα χρειαστεί να αφιερώσουμε και άλλα βίντεο για αυτό το μηχάνημα για να καλύψουμε και να εξηγήσουμε όλες τις ρυθμίσεις και δυνατότητες του. Γι' αυτό κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο. Θα ακολουθήσουν κι άλλα πολλά που θα έχουν διάφορα τεχνικά θέματα, κατασκευές, βελτιώσεις και πολλές άλλες εκπλήξεις. Μείνετε συντονισμένοι. 73 de Sierra Victor 1 Tango Sierra Charlie.